Groceries. Είδη παντοπολίου. Bread. Ψωμί. Milk. Γάλα. Eggs. Αυγά. Cheese. Τυρί. Butter. Βούτυρο. Yogurt. Γιαούρτι. Chicken. Κοτόπουλο. Beef. Βοδινό κρέας. Pork. Χοιρινό. Ground beef. Μοσχαρίσιος κιμάς. Fish. Ψάρι. Shrimp. Γαρίδα. Bacon. Μπέικον. Sausage. Λουκάνικο. Ham. Ζαμπόν. Rice. Ρύζι. Pasta. Ζυμαρικά. Cereal. Δημητριακό. Oatmeal. Πληγούρι βρώμης. Flour. Αλεύρι. Sugar. Ζάχαρη. Salt. Άλας. Vegetable oil. Φυτικό λάδι. Coffee. Καφές. Tea. Τσάι. Juice. Χυμός. Water. Νερό. Honey. Μέλι. Peanut butter. Φυστικοβούτυρο.